Καλησπέρα παιδιά, Κοκοντήλο εδώ. Και ναι, είμαι πίσω μετά από 4 μήνες, 5. Και δεν ξέρω εγώ το λόγο γιατί σταμάτησα λοιπόν και δεν θέλω να σας λύσω όλα αυτά. Θέλω να πω κατευθείαν στη δράση και θα ξεκινήσουμε ένα καινούριο world που θα λέγεται μια καινούργια αρχή και διαχειριστικά. Λέω να το κάνω λίγο πιο δύσκολο από ό,τι θα ήταν για survival. Θα κάνω large survivals και θα είναι hardcore, έτσι. Ένα special σειρά για το νέο ξεκίνημα. Λοιπόν, όσο φορτώνει τα chunks, θα σας πω κάτι για το κανάλι πως θα λειτουργήσει τώρα το καλοκαίρι. Τώρα που ήρθε όντως καλοκαίρι και τελειώνουμε και τις εξετάσεις, θα κάνω σχεδόν κάθε μέρα βίντεο ή τουλάχιστον μέρα παραμέρα. Και τα Σαββατοκύριακα πιθανότατα θα έχει live και σίγουρα βίντεο. Αν δεν έχει live, σίγουρα βίντεο, παραπάνω βίντεο, δηλαδή έχει 1-2 για να καλύπτει την ώρα του live, 45 λεπτά ας πούμε, με μια ώρα. Αυτά λοιπόν, τώρα μην σας λύσω για το κανάλι και αυτά, θα ξεκινήσουμε να παίζουμε. Λοιπόν, βλέπουμε μας έχει κάνει spot σε ένα spawn, σε ένα πολύ μεγάλο, εδώ έχει πάρα πολύ καλό σημείο να χτίσουμε σπίτι, έχει πρόβατο που θα χρειαστούμε σίγουρα, έχει αγελάδες που θα τις χρούμε και αυτές οπωσδήποτε για φαΐ και αργότερα να κάνουμε και cow farm, γενικά θα είναι πολύ χρήσιμες έλες. Και θέλω γενικά το κανάλι μου να κάνει ένα πολύ καλό καινούργιο ξεκίνημα και να μην το παρατήσω άλλο. Και σκέφτηκα, λέω, τώρα που είναι καλοκαίρι, λέω, και δεν ξέρω γιατί σταμάτησα τα βίντεο πιο παλιά, γιατί να μην κάνω έτσι ένα βίντεο τώρα που έχω και χρόνο. Και μπουμ, να το. Λοιπόν, τώρα το βίντεο τραβάω Σαββάτο και το βλέπετε μάλλον Σαββάτο, ή το βλέπετε και εκεί Δευτέρα, αλλά το τραβάω και το ανεβάζω Σαββάτο. Είναι νωρίς και όντως θα πάω να πάω βόλια με φίλους και έτσι, θα το αφήσω να ανεβάσει. Έβαλα vlog, θα τον αφήσω να ανεβαίνει και μόλις τελειώσω θα έχει ανέβει, οπότε boom, GG. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε εδώ, όπως όλοι στο ξεκίνημα του Minecraft, κόβουμε ξύλο και έτσι κάνω κι εγώ, γιατί τελείως το Minecraft δεν γίνεται να το παίξεις. Ακούς και περίεργο αυτό, χωρίς ξύλο. Λοιπόν, τώρα στο πρώτο επεισόδιο δεν ξέρω αν θα έχει τόσο πολύ ενδιαφέρον, αλλά ελπίζω να έχει. Δεν θα φτιάξουμε το γκουρμέ σπίτι που θα φτιάξω ας πούμε σε λίγο καιρό, σε κάνα 7-8 επεισόδια που θα έχουμε πιο πολλά resources, γενικά θα έχουμε πιο πολλά πράγματα. Αρχίσαμε καλά όμως, μας έκανε τι ακούστηκε έτσι, τα πρόβατα μας έκανε σε καλό σημείο spawn, μόνο που βλέπω ένα κακό, έχει 2 άσερα πρόβατα, πρέπει να βρούμε άλλο ένα. Εντάξει, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, βλέπω εδώ λίγο την περιοχή, αν και εδώ θα φτιάξουμε πολλά πράγματα, θα το ισοπεδώσω όλο αυτό. Ωραία. Πριν τράβηξα κι άλλο βίντεο και στο δεύτερο επεισόδιο που τράβηξα σερί, δεν θα πω να κρύβε, γι' αυτό το σταμάτησε και τραβάω καινούριο. Οπότε κατεβαίνουμε κάτω. Λοιπόν, έχει αρκετές αγελάδες, ωραία. Hopefully, ευτυχώς, ή... τρόμαξα. Έχει και σπηλιά. Τι, ωραία. Λοιπόν, το βάζουμε εδώ. Θα κάνουμε sticks όλα αυτά, έτσι για να έχουμε. Θα κάνουμε αξίνα σίγουρα. Και shovel έκανα. 2. Ωραία, σπαθί, αξίνα shovel. Εντάξει, το axe δεν το χρειαζόμαστε στην αρχή, αλλά θα το κάνουμε και μετά. Πάμε να σφάξουμε λίγες αγελάδες. Ωραία, δώσουμε το κρέας σου, την μπριτζόλα σου έτσι, να τραφώ κι εγώ. Ωραία. Μου έδωσε αρκετές μπριτζόλας. Έλα εδώ! Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει άλλες κάτι.
Παίζει να εμφάνισα όλες τις αγελάδες που είχε εδώ. Πειράζει μωρέ, σιγά. Λοιπόν, θα βγάλω το να βλέπετε το χέρι μου. Να το σκι μου, σας αρέσει? Μόνο που το έφτιαξα. Λοιπόν, συνεχίζουμε αγάπη. Λοιπόν, θα βρω ένα σημείο που να έχει αρκετές αγελάδες και θα επιστρέψω. Okay, booby. Oh my god. Είναι ότι καλύτερο μπορείς να μας συμβεί τώρα. Είναι 6. Ωραίο. Θα μας έχει 3 gold. Εντάξει. Όχι και τα πιο καλά πράγματα. Λοιπόν, το βάζουμε μέσα. Λοιπόν, θέλω να διαλέξω σπίτι τώρα. Λοιπόν, τι έχει εδώ. Ας πάμε και αυτά, να μην φτιάχνουμε δικά μας. Ωραία. Πάρουμε και τη λάβα κάποτε. Για να δω. Λοιπόν, αυτό θα το καλύψουμε τώρα. Θα το καλύψουμε έτσι γιατί θα βγουν. Όχι. Και ήταν αρκετά καλό ξεκίνημα, παρόλο που στην αρχή δεν βρήκαμε σχεδόν τίποτα. Ωραία, λοιπόν, φύγε σε παρακαλώ, villager. Καλό, καλή προσφορά και εσύ καλή προσφορά. Ωραία είναι εδώ. Λοιπόν, πάει, όχι αυτό. Αυτό. Λοιπόν, κάθε φορά που το τρομάζω, λέω θα κάνει κανένα τίντι. Λοιπόν, και θα πάμε να ασφαλίσω και τις πόρτες για να μην μπουν τα ζόμπι. Δεν ξέρω κατά πόσο θα δουλέψει, αλλά οκ. Λοιπόν, μπουμ, πήγε. Δεν θέλω εσένα. Πήγε. Δεν γίνεται. Δικά μου 21 νομίζω βιβλία δίνει. 6 9, 12. Πήρες κάποια. Φύγε. Σε χτυπήσω. Όχι. Καλά πάει. Λοιπόν, τώρα θα φύγω μάλλον από εδώ. Θα πάρω τα βιβλία και θα εξαφανιστώ. Δεν μ' αρέσουν τα villages, δεν ξέρω γιατί. Πήρα το blacksmith, τα τι ήθελα, λοιπόν θα αφήνω το καφέ έτσι να φτιάχνω πράγματα έτσι. Λοιπόν, λέω να πάρω και τα αυτά τους εδώ. Να πάρω κατσίκες. Τι μου κολλήσει κατσίκες. Ας πάρω και αυτά για τα seeds. Γιατί είμαι κακός άνθρωπος εδώ. Ό,τι φτιάξετε το καταστρέφω. Αφορά που δεν κάνουν τίποτα αυτοί όλη τη μέρα οι άνθρωποι. Γιατί, πώς φυτιώθηκαν αυτοί μόνοι τους. Λοιπόν, κι άλλο ένα πάνω που ήταν. Λοιπόν, φάμπρι Ζόρια δεν μπορώ να κάνω. Βραδιάζει, θα πάω να την τρέπαμε πάλι εδώ κάτω. Αν και είναι καλό έτσι village, είναι χαμηλό, δεν έχει πολλά ύψωματα. Θα δω πώς θα το αξιοποιήσω. Ωραία, πήραμε καρότα. Τα χρειαζόμαστε πολύ. Θα κάνουμε λοιπόν θα κάνουμε full farmers. Τέλεια. Πιο απλά τέλεια. Γαμάτα. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε και το ζάχαρο. Κάνουμε για άλλα βιβλία. Αυτό το βιβλίο ήταν πολύ σωτήρια που βρήκαμε και το village. Και λοιπόν θα σταματήσουμε για να βρω ένα σημείο έτσι που να έχει τέτοια και θα επιστρέψει ο Σιου. Καλημέρα! Λοιπόν, δεν βρήκα τίποτα, απλά νύχτωσε. Και λέω το ξενερίσουμε μαζί και είναι αυτό. Καλά. Ακούω. Φωνές. Nice, ό,τι χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή είναι τώρα αυτό. Έχω και slabs. Καλό αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε εμείς εδώ.
Πάμε πολύ καλά. Έχουμε βρει. Ω, σπόνερ! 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 Spawner. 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 Λοιπόν, θα σφάω γιατί θα πεθάνω. Λοιπόν, πού είναι η πυρσή? Λοιπόν, γιόλο. Γαμό. Ούψ, δεν δώσω. Πού είναι το σπαθί? Πω. Nice. Πολύ καλά. Saddle. Πω, έχουμε και τέτοια έξω. Disc. Δεν το ξέρω. Redstone. Really. Έχει κι άλλο. Ωραία, ναι, εντάξει. Strings. Πω, πολύ χρήσιμα πράγματα. Να το σπάσω. Ας το μουσείο, θα μας κάνει. Λοιπόν. Τέλεια. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό έτσι. Λοιπόν, θα σπάσω λίγο κόμπλ. Πω, θα πάμε παράλογο τώρα. Πορώνομαι με το λόγο. Boom. Τέλεια. Λοιπόν, το πρώτο βίντεο λέω να το κάνει 20 λεπτό έτσι. Γιατί θα σπάσουμε και αυτά. Και αυτά. Λοιπόν, πήγε τέλεια το πρώτο τέτοιο. Λοιπόν, θα σφάμε τα μήλα μας. Τι να βάλω ακόμα πρώτα, τι να πετάξουμε. Ας πετάξουμε αυτά. Τι καλά. Όχι, λοιπόν, θα σπάσουμε αυτό και δεν θα έχουμε χώρο. Τι να πετάξω. Gunpowder. Λοιπόν, zombie. Θα αντιμετώπισα ολόκληρο spawner, δεν φοβάμαι ένα. Και είσαι hardcore. Εντάξει, πώς έγινε αυτό. Δεν ξέρω. Αλλά ήταν υπέρ πολύτιμο για μου. Λοιπόν, ακούω κάτι στη θάλασσα. Δεν ξέρω αν είναι ζόμπι. Πού ήταν τα άλογα? Να τα. Έχω και name τα, εντάξει. Λοιπόν, ποιο να βάλουμε? Αυτό μ' αρέσει εδώ. Λοιπόν, δεν έχουμε να αδειάσουμε. Μ' αρέσει να παίξουμε αυτά εδώ σήμερα. Έλα αγάπα μου, αυτό ξέρω. Καλός. Έλα σου λέω. Αφού με αγαπάς, το ξέρω, το βλέπω στα μάτια σου. Το βλέπω, σου λέω. Είμαστε γεννημένοι ένας για τον άλλον. Τα πέταξα. Πάρτα. Να, με αγάπησε. Πουμ. Περίμενε. Σου λέω. Πάμε, αγόρι μου. Δώσε πόνο, σου λέω. Δώσε, εσύ τρέχεις πάντα. Εγώ θα πεθάνω να φάει. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Άντε, γεια. Λοιπόν, τον αφήνω εδώ. Όχι, shift. Λοιπόν, το table που είναι. Ξέχασα, δεν πειράζει. Λοιπόν, βάζω εδώ. Chest. Nice. Πετάμε ό,τι να είναι. Λοιπόν, boom.
Δεν έχει σημασία τι πετάμε, θα τα πετάξουμε. Θα τα βρούμε μετά. Ωραία. Θέλω αυτό όμως. Και αυτό. Για να το 7. Έλα εδώ. Λοιπόν, θα σε ονομάσουμε. Θα σου κάνω πιο μεγάλο σε ποτέ. Λοιπόν, αυτά είναι πέρα αρκετά. Λοιπόν, για να δούμε. Και οι κότες, λοιπόν, πήγε μέσα. Θα στο κάνω έτσι, να έχεις λίγο χώρο έτσι να... Εντάξει, σ' αγαπάω, μ' ακούς? Λοιπόν, σ' αγαπάω, λοιπόν. Αυτό ήταν το επεισόδιο, αν σας άρεσε κάντε like, αν δεν θέλετε να χάσετε τα επόμενα βίντεο που θα βγαίνουν και θα το σταματήσω ποτέ, κάντε ένα subscribe και σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.